Αδερφέ μου, ξέρεις που είναι η Ομόνια. Ναι. Μια πρέζα ψάχνω. Πόσο είμαι? 18. Τι? Μοιάζει σαν το 8. Καλό αστείο αυτό. Συμφωνώ. Είναι 4 το πρωί και περιμένω το deal. Ο dealer έχει τώρα κάπου χαθεί. Πήρα ένα τηλέφωνο και δεν απαντάει. Έτσι είπα και εγώ να φύγω από εκεί. Βλέπω ένα κινέζικο, ας πέρασα από εκεί. Μπαίνω μέσα και βλέπω χασίς. I'm like damn, πόσο κοστίζει το G? Ο τύπος στο ταμείο μου λέει πως είναι free. Έτσι είχα λίγο χόρτο για μία εβδομάδα. Σε φάση όλα τα βαν μου τίγα γεμάτα. Μετά από λίγες μέρες ήτανε όλα άδεια. Και πήγα στο κινέζικο όμως ήτανε άδειο. Πήρα μία deal, το dealer δεν μου απαντάει. Το βρήκα σε ένα πάρκα να χασκογελάει. Πάω από εκεί, του λέω θέλω φούντα καλή. Και έτσι με κοίταξε και μου λέει τι σου λέει? Ρε φίλε, θα μάθεις λίγο. Τι σου λέει? Όχι ρε, θα μάθεις λίγο. Τι σου λέει? Θα σου πω, περίμενε. Οκ. Και μου είπε βλάκα, φύγε από εδώ. Τι περίμενες ρε βλάκα να σου πω? Δεν θέλω μες στον δρόμο να σε ξαναδώ. Γι' αυτό πήγαινε να δεις κανένα γιατρό. Έλα μάγκα. Ρε έχω βρει μια πρέζα εδώ στο eBay. Ρε 15 ευρώ σου λέω αξίζει. Ρε και ψεύτικο να είναι πάλι αξίζει ρε μ' ακούς? Ρε ψήσου να την πάρουμε να δούμε τι κάνει ρε φίλε. Αν την γαμίσου μόνος να την πάρω. Παράγγειλα μια πρέζα από το eBay. Περίμενα 2 μέρες και εκεί επιτέλους ήρθε. Έλειωσα το μαύρο στο κουτάλι με το γκλίπερ. Πήρα τη βελόνα και την έχω στο και ένας μπάτσος από μακριά με είδε. Με κοίταξε καλά στα μάτια και μου είπε πως άμα ήρθε εδώ ήτανε για να μου πει ότι δεν είναι καλή η βελόνα από το eBay. Του είπα μπρο, δεν έχω χορηγό. Έχω λίγα λεφτά και όλο ψάχνω το φθηνό. Μου είπε αδερφέ, θα σε φτιάξω εγώ. Και μου έδωσε ένα σάκο με κάρβουνο ακριβό. Του είπα ευχαριστώ, μου σώσε τη ζωή. Τώρα κοιμάμαι ήρεμα και μέχρι την αυγή. Ξύπνησα και δεν είχε άλλο σταφ στο κομμωδίνο. Και πήρε ένα τσαντάκι μου στο πάρκο να το βρω. Και του είπα μπρο, σε παρακαλώ, φέρε μου λίγο ακόμα, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Νιώθω πως δεν αντέχω αν σήμερα δεν καρφωθώ. Και μες στο πορτοφάλι δεν μου έχει μείνει ούτε λεπτό. Μου είπε βλάκα, φύγε από εδώ. Τι περίμενες ρε βλάκα να σου πω? Δεν θέλω μες στο δρόμο να σε ξαναδώ. Γι' αυτό πήγαινε να δεις κανένα γιατρό.